Για 7η συνεχή χρονιά πραγματοποιείται φέτος στη χώρα μας ο Νοέμβριος Μήνας Στοματικής Υγείας. Στο πλαίσιο των δράσεων για το μήνα αυτό, η Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία με την υποστήριξη της Colgate θυμίζει και φέτος τους Έλληνες ότι η φροντίδα της στοματικής υγείας είναι απαραίτητη για τη γενικότερη υγεία του οργανισμού. Το πρόγραμμα ευαισθητοποίησης του ελληνικού πληθυσμού σε σχέση με τη στοματική υγεία ξεκίνησε από την Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία το 2001 και μέχρι σήμερα έχει εκπαιδεύσει περισσότερα από 180.000 παιδιά σε όλη τη χώρα. Η Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία, μετά τη διαπίστωση ότι η στοματική υγεία των Ελλήνων υστερεί σημαντικά σε σχέση με αυτή των Ευρωπαίων, σε έρευνα που έχουμε πραγματοποιήσει πανελλαδικά, διαπιστώσαμε ότι πάνω από 80% του πληθυσμού αντιμετωπίζει προβλήματα με τα ούλα του, ενώ 2 στους 3 δεν επισκέπτονται τον οδοντίατρο για προληπτικούς λόγους. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που για 7η συνεχή χρονιά συνεχίζουμε τις δράσεις μας με την Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία και που πραγματοποιούμε για άλλη μια χρονιά το Μήνα Στοματικής Υγείας, υλοποιώντας δράσεις ενημέρωσης σε όλη την Ελλάδα. Η συνέχιση του προγράμματος για το 2008 περιλαμβάνει την αγωγή στοματικής υγείας σε 30.000 παιδιά, τη μέθοδο της βιωματικής διδασκαλίας για την υλοποίηση των δραστηριοτήτων αγωγής στις ηλικίες 9 έως 15 ετών και την επίσκεψη σε ορεινές και απομακρυσμένες περιοχές με τη βοήθεια κινητής μονάδας και τη συμμετοχή των οδοντιατρικών σχολών.